Σαν σήμερα στην Κύπρο. Μια χορηγία της Τράπεζας Κύπρου. Σαν σήμερα, 15 Αυγούστου στην Κύπρο. Από την Εγκυκλοπαίδεια Πολυγνώση. Πολυγνώση.com. Το 1473 γίνεται προσπάθεια για κατάληψη της Κερίνιας πίσω από την οποία βρίσκεται η Βασίλισσα Καρλώτα, η οποία επιμένει να διεκδικεί τα δικαιώματά της στο θρόνο του Βασιλείου της Κύπρου, τα οποία είχαν αμφισβητηθεί από τον ετεροθαλή αδελφό της Ιάκωβο. Το 1946 οι πρώτοι Εβραίοι πρόσφυγες φτάνουν στην Κύπρο. Συνολικά 12 στρατόπεδα λειτουργήσαν στην Κύπρο και 52.221 επιζήσαντες του Ολοκαυτώματος διέμειναν σε αυτά από το 1946 έως το 1949. Το 1974 τα πρώτα τουρκικά μπαίνουν στην Αμόχωστο. Ο Γλαύκος Κληρίδης ηγείται σύσκεψη στην οποία συμμετέχουν πολιτικοί και θρησκευτικοί αρχηγοί και οι καθαρημένοι Μητροπολίτες αλλά και ο Νικόλαος Σαμψών. Επίσης το 1974 καταγράφεται η τελευταία επαφή του ταγματάρχη Τάσου Μάρκου με το ΓΕΦ. Ζητά υποστήριξη με άνδρες και πυρομαχικά. Το ΓΕΦ δεν απαντά ποτέ και ο ταγματάρχης αντιμετωπίζει τη διαμορφούμενη κατάσταση με τα μηδαμινά μέσα που ίδιος διέθετε. Έκτοτε αγνοείται η τύχη του. Σαν σήμερα στην Κύπρο. Μια χορηγία της Τράπεζας Κύπρου.